Καλημέρα και καλώς ήρθατε στη σημερινή εκδήλωση της Ελληνικής Ομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας Future of Retail 2040. Ένα σημαντικό θεσμό ενημέρωσης και διαλόγου για το μέλλον του εμπορίου στη χώρα μας. Είμαι η Μαριάννα Σκυλακάκη, εκδότρια και αρχισυντάκτρια της Αθηναίας και θα συντονίσω την πρώτη ενότητα της εκδήλωσης, που θα καταπιαστεί με μια από τις μεγαλύτερες προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας στον κλάδο του λιανικού εμπορίου, αλλά όχι μόνο. Αυτήν του reskilling και του upskilling, της επανακατάρτισης και της αναβάθμισης δεξιοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο? Μέσα από τη διαδικασία του upskilling, το ανθρώπινο δυναμικό μιας επιχείρησης, ενός κλάδου ή μιας χώρας, αποκτά νέες δεξιότητες που θα του επιτρέψουν να κάνει τη δουλειά που ήδη κάνει καλύτερα, πιο αποτελεσματικά. Το reskilling τώρα είναι μια πιο δραστική διαδικασία, υπό την έννοια ότι στοχεύει στην εκμάθηση δεξιοτήτων, έτσι ώστε ένας εργαζόμενος να μπορεί να αναλάβει ένα διαφορετικό ρόλο, όχι απλώς να βελτιώσει την απόδοσή του σε έναν υφιστάμενο. Θα κάνουμε αυτή τη συζήτηση με ένα πάνελ 4 εξαιρετικών ομιλητών αυτό το πρωί, εν μέσω πανδημίας. Μιας πανδημίας που έφερε τα πάνω κάτω για τον κόσμο του λιανεμπορίου και στη χώρα μας επιτάχυνε με βίαιο ίσως τρόπο έναν ψηφιακό μετασχηματισμό που σε κάθε περίπτωση αποτελεί το μέλλον. Και αποτελεί ένα μέλλον το οποίο έρχεται, για το οποίο οφείλουμε να προετοιμαστούμε καταλήλως. Και με τέτοιες πρωτοβουλίες νομίζω ότι αυτό γίνεται όλο ένα και πιο αισθητό. Δυστυχώς, η Δέσποινα Σπανού, επικεφαλής του ιδιαίτερου γραφείου του Επιτρόπου Μαργαρίτης Χινά, δεν θα καταφέρει να είναι σήμερα μαζί μας. Έχουμε όμως κοντά μας τον πρόεδρο της ΕΣΕ, Γιώργο Καρανίκα, τον Λουκά Ζαχίλα, επικεφαλής του τομέα συστημάτων και θεσμών επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης του ΣΕΝΤΕΒΟΠ, τον Γιάννη Γραμματικό, αναπληρωτή Γενικό Διευθυντή και επικεφαλής της Τραπεζικής Μικρών Επιχειρήσεων, των Δανείων Ιδιωτών και Μικρών Επιχειρήσεων και των Συστημάτων Πληρωμών Λιανικής Τραπεζικής της Τράπεζας Πειραιώς, και τον Δημήτρη Πρίφτη, Διευθυντή του Κέντρου Ανάπτυξης Ελληνικού Εμπορίου της ΕΣΕ. Στο σημείο αυτό, να πω στο κοινό μας ότι μπορείτε να στέλνετε τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στο tab που θα βρείτε κάτω από το παράθυρο του streaming, για να τα αξιοποιήσουμε στη συζήτηση που θα ακολουθήσει στο τέλος του πάνελ. Ας ξεκινήσω λοιπόν με εσάς, κύριε Καρανίκα, που είστε άλλωστε και ο οικοδεσπότης της σημερινής εκδήλωσης, για την αρχική σας τοποθέτηση πάνω στις προκλήσεις που φέρνει για το εμπόριο στη χώρα μας η ανάγκη απόκτησης νέων δεξιοτήτων. Ο λόγος σε εσάς. Να σας ευχαριστήσω, κυρία Σκυλακάκη. Βέβαια, οικοδεσπότης, δυστυχώς δεν σας έχω στην ίδια αίθουσα. Η πανδημία μας έχει φέρει κάπως διαφορετικά. Νομίζω όμως ότι έστω και έτσι θα μπορέσουμε να πετύχουμε τους σκοπούς της εκδήλωσης. Θέλω να σας ευχαριστήσω και να καλωσορίσω όλους στο webinar της ΕΣΕ με θέμα τον ψηφιακό μετασχηματισμό του ελληνικού εμπορίου. Ένα θέμα που εν μέσω της πανδημίας έχει λάβει μεγάλες διαστάσεις και αναδεικνύεται πλέον ως επιτακτική ανάγκη για όλες τις επιχειρήσεις ανεξαρτήτως μεγέθους. Ήδη από το Φεβρουάριο του 2020 η ΕΣΕ με το μεγάλο συνέδριο Future of Retail ανέδειξε ως βασική προτεραιότητα την αναγκαιότητα του ψηφιακού μετασχηματισμού του λιανικού εμπορίου. Ένας μετασχηματισμός που σημαίνει όχι μόνο επένδυση στη τεχνολογία, αλλά πρωτίστως επένδυση στην αναβάθμιση του ανθρώπινου παράγοντα. Και εδώ πρέπει να γίνει σε όλους μας ξεκάθαρο ότι αναφερόμαστε τόσο σε εργαζόμενους, όσο και σε εργοδότες, εμπόρους, επιχειρηματίες, αυτοαπασχολούμενους, οι οποίοι αποτελούν ένα πληθυσμό που ξεπερνάει τις 600.000. Πρέπει να γίνει σαφές ότι εάν οι ίδιοι έμποροι δεν προσαρμοστούν στη νέα εποχή, θα χάσουν το τρένο της ψηφιακής μετάβασης. Αν δεν καινοτομήσουν, δεν θα καταφέρουν να αντιμετωπίσουν τον αυξανόμενο ανταγωνισμό, ο οποίος σε λίγο καιρό δεν θα είναι μονάχα εγχώριος. Το ζήτημα των δεξιοτήτων στην αγορά εργασίας αποτελεί μία από τις βασικές προτεραιότητες της ΕΣΕ. Ωστόσο, τώρα το βλέμμα μας είναι στραμμένο στο ψηφιακό μετασχηματισμό του. Άλλωστε, και η ίδια η βελτίωση της ανταγωνιστικότητας της χώρας μας και συνακόλουθα του κλάδου του εμπορίου εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τη δυνατότητα εξυπηρέτησης του κατάλληλου αναπτυξιακού υποδείγματος και σε όρους εργατικού δυναμικού. Στο πλαίσιο αυτό θεωρούμε ως ύψης της στρατηγικής σημασίας τόσο τη συνεισφορά των κοινωνικών εταίρων στο πεδίο αυτό, όσο και την υιοθέτηση των σωστών ρυθμίσεων σε θεσμικό και ουσιαστικό επίπεδο, σε πεδία που επηρεάζουν την αναπαραγωγή του ειδικευμένου εργατικού δυναμικού. Λαμβάνοντας υπόψη τη χρονική συγκυρία, θεωρούμε ότι η συνεισφορά της πρωτοβουλίας αυτής θα έχει σημαντική προστιθέμενη αξία. Στο πλαίσιο αυτό θα καταβάλουμε κάθε προσπάθεια να τη μεταγράψουμε
σε συγκεκριμένες σαφείς και επίκαιρες προτάσεις σε θεσμικό πλέον επίπεδο. Όλα αυτά με δεδομένο βέβαια ότι το ενδιαφέρον και η προσήλωση σε ΕΣΕ για τα θέματα των δεξιοτήτων κινούνται σε υψηλά επίπεδα, καθώς επηρεάζουν άμεσα την αγορά εργασίας και έχουν άμεσο αντίκτυπο στην ανταγωνιστικότητα της μικρής επιχείρησης. Η μικρή επιχείρηση βάλεται τους καιρούς αυτούς, τόσο στην πράξη, λόγω της άνησης επιβάρυνσής της σε σχέση με τις μεγάλες επιχειρήσεις, από τις επιπτώσεις που προκαλούν οι πρωτοφανείς συνθήκες που ζούμε, όσο και στη ρητορική του δημοσίου διαλόγου, όπου η μικρή επιχειρηματικότητα προβάλλεται ως αγκύλωση της αγοράς, χωρίς να εξετάζεται η διαχρονική σύνδεση. Εδώ θα σταματήσω τον πρόλογό μου. Θα δώσω το λόγο σε εσάς, κυρία Σκυλακάκη, και θα είμαι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε προκύψει με τις ερωτήσεις που θεωρώ ότι θα είναι ιδιαίτερες, με την έννοια ότι τόσο σημαντικό ρόλο παίζει πραγματικά η επανακατάρτιση σε μια τέτοια δεδομένη εποχή της μετάβασης στην ψηφιακή εποχή και στις επιχειρήσεις στο ψηφιακό μετασχηματισμό τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Καρανίκα. Και πριν πάμε στον επόμενο μας ομιλητή, θα ήθελα καταρχήν να θέσω σε εσάς ένα πρώτο ερώτημα. Έχετε εξαιρετική αντίληψη του χώρου. Επομένως, θα ήθελα να μου πείτε, αυτή η βίαιη ακτινογραφία που έγινε συσταγωγικά λόγω της πανδημίας, ποια ήταν τα βασικά μαθήματα που μας έδωσε σε σχέση με τις ελλείψεις σε επίπεδο δεξιοτήτων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον κλάδο? Μία πρώτη αίσθηση και στη συνέχεια θα το συζητήσουμε και με τους υπόλοιπους ομιλητές μας αυτό. Κοιτάξτε, υπάρχει χάσμα. Θεωρούμε όμως ότι αν μπορούμε να βρούμε κάτι θετικό από όλη αυτή την εποχή της πανδημίας, είναι ότι θα λειτουργήσει σαν επιταχυντής των ψηφιακών εξελίξεων, αν θέλετε, άρα και της επανακατάρτισης των δεξιοτήτων και γενικότερα θα έλεγα το να μπορέσουμε να μεταβούμε στην άλλη εποχή. Το μόνο θετικό που βλέπω είναι αυτό, δηλαδή ότι η πανδημία θα λειτουργήσει ως επιταχυντής. Από εκεί και μετά, σαφέστατα, χρειάζονται πάρα πολλά, με την έννοια ότι υπάρχει το 17%, να φανταστείτε, μόνο των επιχειρήσεων του ελληνικού εμπορίου έχουν e-shop. Έχουν δημιουργήσει δηλαδή ηλεκτρονικό κατάστημα, οπότε έχουν θεωρητικά και αυτές τις δεξιότητες. Αντιλαμβάνεστε τι μεγάλο χάσμα υπάρχει. Μεγάλο χάσμα και μεγάλο ποσοστό της εμπορικής τάξης και των επιχειρήσεων που πρέπει να προσαρμοστούν γρήγορα στα δεδομένα. Γι' αυτό λέω ότι άσχετα αν εμείς με το συνέδριό μας είχαμε προβλέψει, το βλέπαμε αυτό που έρχεται, η πανδημία θα λειτουργήσει πραγματικά σαν επιταχυντής, έτσι τουλάχιστον ελπίζω, για να μπορούμε να έχουμε αύριο να υπάρχει ευίωνο αύριο. Σαφώς και κάτι στο οποίο επίσης θα επανέλθουμε και στη συνέχεια, είναι μια ερώτηση γενικά σε ένα φορέα όπως η ΕΣΕ. Τι εργαλεία είναι έτοιμοι να χρησιμοποιήσουν φορείς όπως ο δικός σας για τη γεφύρωση αυτού του χάσματος? Θα μας δώσετε και περισσότερα στοιχεία, φαντάζομαι, και αργότερα, αλλά μια πρώτη έτσι αίσθηση. Ναι, πρώτον στο πάνελ το συγκεκριμένο συμμετέχει και ο Διευθυντής Κατάρτισης της ΕΣΕ, το ΚΑΕΛΕ που λέμε, δηλαδή το Κέντρο Διαβίου Μάθηση επίπεδου 2 της ΕΣΕ, το οποίο θα έχει το πρωταρχικό ρόλο σε αυτή την πορεία. Από εκεί και μετά συμμετέχουμε σε διάφορα προγράμματα μαζί με την πολιτεία. Θέλουμε όμως την πολιτεία εδώ αρρωγό. Πρέπει να γίνουν πραγματικά στοχευμένα προγράμματα με αυτή την κατεύθυνση και όχι με την εμπειρία του παρελθόντος πεταμένα λεφτά κατάρτισης. Γιατί στην Ελλάδα, στη χώρα μας, έχουν ξοδευτεί και τα προηγούμενα χρόνια πολλά χρήματα για την κατάρτιση, που βέβαια δεν πιάσαν τόπο και φαίνεται τώρα. Τώρα δεν έχουμε το περιθώριο να χάσουμε χρόνο. Δεν έχουμε περιθώριο να χάσουμε χρήματα. Είμαστε σε μια τέτοια κατάσταση στην οποία πρέπει να τρέξουμε. Για να τρέξουμε χρειάζονται χρήματα. Υπάρχουν χρήματα και από το ΕΣΠΑ και από το Ταμείο Ανάκαμψης. Νομίζω με σωστό προγραμματισμό και
με μπροστάρει το Κέντρο Ανάπτυξης Ελληνικού Εμπορίου, νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε και θα είμαστε χρήσιμοι, γιατί αυτός είναι ο στόχος του συναδέλφους μας, για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις του μέλλοντος. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ασφαλώς αναμένουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και την τοποθέτηση του κυρίου Πρίφτη πάνω στα ζητήματα αυτά στη συνέχεια. Σίγουρα δεν έχουμε την πολυτέλεια να περιμένουμε. Σίγουρα υπάρχει μια καχυποψία απέναντι σε προηγούμενες γενιές προγραμμάτων κατάρτισης και αυτό φαντάζομαι είναι επίσης κάτι που θα έχει ενδιαφέρον να συζητήσουμε στη συνέχεια. Στο σημείο αυτό, να καλωσορίσω τον επόμενο ομιλητή μας, Λουκά Ζαχίλα, επικεφαλής του τομέα συστημάτων και θεσμών επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης του ΣΕΝΤΕΒΟΠ και τον πλέον κατάλληλο να μας μιλήσει για το πού βρισκόμαστε, αλλά και την ευρωπαϊκή διάσταση του reskilling και του upskilling. Ο λόγος σε εσάς, κύριε Ζαχίλη. Νομίζω είστε σε mute. Θέλετε να το... Ναι, συγγνώμη. Αρχικά σας ευχαριστώ. Σας ακούμε. Ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Καρανίκα για την πρόσκληση για να βρεθεί και το ΣΕΝΤΕΦΟΠ σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον πάνελ. Βασικά αυτό που θα ήθελα να κάνω στην τοποθέτησή μου είναι να μοιραστώ μαζί σας μερικές σκέψεις που ουσιαστικά αφορούν το έργο του ΣΕΝΤΕΦΟΠ και έχουν να κάνουν με τις εξελίξεις, τις προκλήσεις και τις προοπτικές που υπάρχουν σε έναν πολύ ενδιαφέροντα χώρο. Απλώς να πω με δύο λόγια, το ΣΕΝΤΕΦΟΠ είναι το Ευρωπαϊκό Κέντρο για την Ανάπτυξη της Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης. Είναι ένα κομμάτι της ευρύτερης οικογένειας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και αυτό που κάνουμε είναι ουσιαστικά συγκριτικές αναλύσεις, μελέτες, με σκοπό να συγκεντρώσουμε εκείνη την πληροφόρηση που θα βελτιώσει τα κράτη-μέλη, την Ευρωπαϊκή Επιτροπή αλλά και τους κοινωνικούς εταίρους να λάβουν αποφάσεις σχετικά με τις μελλοντικές εξελίξεις σε αυτόν τον χώρο. Να πούμε ότι το ΣΕΝΤΕΦΟΠ ιδρύθηκε το 1975. Είμαστε το αρχαιότερο κέντρο ουσιαστικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αρχικά ήταν στο Βερολίνο, μεταφέρθηκε στη Θεσσαλονίκη, αλλά λόγω του κορονοϊού από το Μάρτιο του 2020 στην πραγματικότητα λειτουργούμε εξ αποστάσεως. Και αυτό ακριβώς είναι και το πρώτο σημείο το οποίο θα ήθελα να επισημάνω. Γιατί συνήθως μια τέτοια εποχή, δηλαδή τις αρχές του 2021, θα έπρεπε να περιμένουμε την εφαρμογή κάποιων ευρωπαϊκών πολιτικών που θα είχαν άμεσες επιπτώσεις τόσο στην εκπαίδευση και στην κατάρτιση, όσο και στην οικονομία και σε όλους τους κλάδους οικονομικών δραστηριοτήτων. Αυτά γίνονται με βάση κάποιους σχεδιασμούς, οι οποίοι είναι μακροπρόθεσμοι, αλλά φυσικά αυτοί οι σχεδιασμοί πολλές φορές δεν λαμβάνουν υπόψη τους αστάθμιτους παράγοντες που μπορούν να μεσολαβήσουν. Έτσι, πέρυσι τέτοια εποχή, όταν πλησιάζαμε ουσιαστικά στις πρώτες εξαγγελίες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης για το τι πρόκειται να γίνει και ποιες είναι οι στοχοθεσίες μας, βρεθήκαμε στο μέσο μιας κρίσης, η οποία ουσιαστικά άλλαξε καθοριστικά το τοπίο, με αποτέλεσμα ακόμα και οι πολιτικές οι οποίες είχαν συναποφασιστεί και υπάρχει πολλή δουλειά πίσω από αυτές τις πολιτικές, να είναι σε μεγάλο βαθμό υπό αμφισβήτηση, με την έννοια ότι δεν ξέρουμε ακριβώς πότε ουσιαστικά θα μπορέσουμε να επανέλθουμε σε μια μορφή κανονικότητα. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο να πούμε ότι δουλεύουμε με βάση κάποια ατζέντα, η οποία ουσιαστικά είναι η αναθεωρημένη ατζέντα των δεξιοτήτων. Υπάρχει επίσης μια σύσταση που αφορά την επαγγελματική εκπαίδευση και την κατάρτιση και σε πιο εξειδικευμένα ουσιαστικά πρακτικές κατευθύνσεις έχουμε τη διακήρυξη της Γερμανικής Προεδρίας, η οποία καθορίζει ουσιαστικά προς τα πού οδεύουμε. Για παράδειγμα, όπως ανέφερε και ο κύριος Καρανίκας, την ανάγκη να στοχεύσουμε προς τον ψηφιακό μετασχηματισμό, σε πράσινες πολιτικές και σε πολλά επιπλέον ακόμα, τα οποία αφορούν φυσικά το ευρύτερο πεδίο ή τοπίο της εκπαίδευσης και κατάρτισης, αλλά ουσιαστικά μπορούν να μεταφραστούν στη συνέχεια και να εξειδικευτούν και σε κλαδικές κατευθύνσεις και πολιτικές. Το ΣΕΝΤΕΦΟΠ να πούμε ότι ουσιαστικά δημιουργεί και προσπαθεί να προβλέψει τις τάσεις που θα υπάρξουν μέσα στα επόμενα χρόνια και παρά τα προβλήματα που υπήρξαν λόγω ακριβώς της μεγάλης αλλαγής που επέφερε η πανδημία, πρέπει να πούμε ότι το συμπέρασμα με πολύ απλά λόγια που βγήκε
σαν αποτέλεσμα τόσο των προκλήσεων της ψηφιακής εποχής, αλλά και τόσο των προκλήσεων που προήλθαν από την κρίση του κορονοϊού, είναι ότι κάτι που λέγαμε εδώ και πολλά χρόνια παραμένει περισσότερο από μια αυταπόδεικτη αλήθεια. Και αυτό είναι ότι πρέπει να μαθαίνουμε σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας και πρέπει να μαθαίνουμε από διάφορες πηγές. Το μεγάλο πρόβλημα βέβαια είναι πώς θα μαθαίνουμε και αν υπάρχουν όλες εκείνες οι προϋποθέσεις που μας επιτρέπουν να μαθαίνουμε. Και εξηγώ. Όλη αυτή η ανάγκη για επανακατάρτιση ή αναβάθμιση δεξιοτήτων ουσιαστικά προϋποθέτει την ύπαρξη συστημάτων που θα μπορέσουν να στηρίξουν αυτή την προσπάθεια. Ουσιαστικά καλούν για συστήματα συνεχιζόμενης κατάρτισης ή και συστήματα τα οποία θα πρέπει να έχουν τη δυνατότητα με γρήγορο τρόπο να δώσουν όλα εκείνα τα προσόντα που χρειάζεται, ένα εργατικό δυναμικό που οι εξελίξεις ουσιαστικά φέρνουν τον αριθμό να πλησιάζει σχεδόν στο σύνολο του εργατικού δυναμικού σε παγκόσμιο επίπεδο. Μιλάμε για δισεκατομμύρια άτομα που έχουν ανάγκη όλων αυτών των πολιτικών. Αυτό φυσικά δημιουργεί τεράστιες προκλήσεις κοινωνικές, τεχνολογικές και ουσιαστικά συστημικές, γιατί σχεδόν καμία χώρα δεν είναι έτοιμη να μπορέσει να ανταποκριθεί με επάρκεια σε όλες αυτές τις ανάγκες που υπάρχουν. Να πούμε ότι ακόμα και στην Ευρώπη σήμερα, το 44% περίπου των Ευρωπαίων ηλικίας 16 έως 74 ετών δεν διαθέτουν επαρκείς ψηφιακές δεξιότητες. Είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό. Το 90% εντωμεταξύ των θέσεων εργασίας ουσιαστικά απαιτούν ψηφιακές δεξιότητες και νομίζω αναφέρθηκε πολύ περιληπτικά και ο κύριος Καρανίκας, ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο το υπολογίζουμε στο 40% των ευρωπαϊκών επιχειρήσεων όταν θέλουν να προσλάβουν προσωπικό το οποίο να έχει εξειδίκευση ακόμα και στο χώρο των τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών, δυσκολεύονται πολύ να το βρουν. Να λάβουμε δε υπόψη, για να κάνουμε ακόμα και πιο περίπλοκη την κατάσταση, ότι ο ρυθμός των εξελίξεων είναι τέτοιος που υποθέτουμε ότι περίπου το 65% των παιδιών που μπαίνουν σήμερα στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση θα καταλήξουν να εργάζονται όταν θα ολοκληρώσουν τις σπουδές τους σε επαγγέλματα που δεν υπάρχουν σήμερα. Αυτό λοιπόν δημιουργεί και ουσιαστικά θέτει το πλαίσιο πάνω στο οποίο θα πρέπει να βρούμε συγκεκριμένες και αποτελεσματικές λύσεις. Σαν ΣΕΝΤΕΦΟΠ κάνουμε και οι προβλέψεις που κάνουμε είναι πάλι ότι ουσιαστικά η αγορά εργασίας θα εξακολουθεί να έχει περίπου τις ανάγκες που έχει τα τελευταία χρόνια σε επίπεδο προσόντων. Δηλαδή 50% περίπου των θέσεων εργασίας απαιτούν ψηλά προσόντα, ένα 40% μεσαία προσόντα και ένα 10% χαμηλά προσόντα. Αυτό φυσικά θα πρέπει να ληφθεί υπόψη, έχοντας στο μυαλό μας ότι ουσιαστικά αλλάζει δραματικά ο τρόπος με τον οποίο μέσα στα επόμενα χρόνια θα εξελίσσεται το πλαίσιο λειτουργίας της αγοράς εργασίας. Οι επιγραμμικές πλατφόρμες, οι online πλατφόρμες δηλαδή όπως λέμε, ουσιαστικά έχουν αλλάξει δραματικά τον τρόπο που χρειάζονται τις δεξιότητες, έτσι ώστε οι σχέσεις των θέσεων εργασίας με τα συστήματα εκπαίδευσης και κατάρτισης να τίθενται υπό διαρκή αμφισβήτηση και να υπάρχει μια ανάγκη για επικαιροποιημένους μηχανισμούς που γρήγορα θα αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις. Μπορούμε να πούμε πολλά, δεν θα ήθελα ουσιαστικά να καταχραστώ το χρόνο, θα έχω τη δυνατότητα να μπω και να απαντήσω σε ό,τι ερωτήσεις θα χρειαστούν. Αυτό που θα ήθελα επιγραμματικά ουσιαστικά να κλείσω σαν επιστέγασμα όσων ανέφερα είναι ότι έχουμε μπει σε ένα τοπίο το οποίο είναι γεμάτο προκλήσεις αλλά και προοπτικές και είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι το βασικότερο στοιχείο που χρειαζόμαστε ή εκείνο που θα μας δώσει τη δυνατότητα να έχουμε τις καλύτερες προοπτικές στον υποδιαμόρφωση θαυμαστό καινούριο κόσμο, όπως έλεγε ο Huxley, είναι να μπορέσουμε να προσαρμοζόμαστε πιο εύκολα στις αλλαγές. Εξάλλου, ο Δαρβίνος είχε πει κάτι σχετικό, ότι το είδος που επιζεί δεν είναι το ισχυρότερο ούτε το πιο έξυπνο, είναι αυτό που προσαρμόζεται πιο εύκολα στις αλλαγές. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ και αυτή η αναφορά σας στην προσαρμοστικότητα έχει τεράστια σημασία και συνδέεται και με την ερώτηση που είχα σκοπό να σας θέσω. Γιατί μας δώσατε ένα εξαιρετικό πλαίσιο για τις συνθήκες που πιθανότατα θα επικρατούν τις επόμενες δεκαετίες στην αγορά εργασίας. Ωστόσο, υπάρχει ακόμη ένα τεράστιο κομμάτι αβεβαιότητας. Αντιλαμβάνομαι ότι ακόμη και οι άνθρωποι που ασχολούνται με το αντικείμενο εφόλης της ύλης δεν μπορούν εύκολα να προβλέψουν ακριβώς ποιες θα είναι οι ικανότητες και τα προσόντα εκείνα που ίσως σε προηγούμενες δεκαετίες λέγαμε θα τα έχεις και θα είσαι καλά εφοδιασμένος για να ανταποκριθείς στις ανάγκες. Επομένως, η ερώτησή μου έχει να κάνει λίγο με αυτό. Τι δεξιότητες, τουλάχιστον για το σκέλος του λιανικού εμπορίου, έχουν αυτή τη στιγμή ιδιαίτερο ενδιαφέρον και ίσως και ποιες είναι οι δεξιότητες εκείνες πολυεργαλείας εισαγωγικά που μας καθιστούν ανοιχτούς και έτοιμους να ξανακάνουμε αυτή την άσκηση σε μία δεκαετία και να μην κλειδωθούμε σε ένα συγκεκριμένο τρόπο σκέψης. Να σας ευχαριστώ για την πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και βασικά θα επαναλάβω αυτό που είπατε. Οι προβλέψεις μας είναι επισφαλείς. Αυτό που κάνουμε, γιατί ένα κομμάτι της δουλειάς του ΣΕΝΤΕΦΟΠ είναι ακριβώς να μπορεί να προβλέπει τις ανάγκες της αγοράς εργασίας και μάλιστα μέσα από μια κλαδική προσέγγιση. Αυτό βέβαια η όλη δουλειά που γίνεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια στο ΣΕΝΤΕΦΟΠ έχει διαφοροποιηθεί και μάλιστα σήμερα μπορούμε να χρησιμοποιούμε μέχρι και τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης προκειμένου να μπορέσουμε να προσεγγίζουμε σε μοντέλα που ελπίζουμε να μας δώσουν πιο αξιόπιστα συμπεράσματα. Αυτό που κάνουμε είναι μια προσπάθεια ολοκληρωμένης πληροφόρησης για την αγορά εργασίας και τις δεξιότητες που αποτελούνται. Είναι αυτό που λέμε skills intelligence και αυτό που κάνουμε βασίζεται, και ίσως θα έχει ενδιαφέρον να σας πω, σε μια ανάλυση που εδώ και κάποια χρόνια κάνει το ΣΕΝΤΕΦΟΠ σε διαδικτυακές αγγελίες εργασίας σε όλα τα κράτη-μέλη, σε όλες τις γλώσσες και στην οποία συγκεντρώνουμε στοιχεία για τις θέσεις εργασίας και για τις δεξιότητες που έχουν ζήτηση σε εθνικό και σε διακρατικό επίπεδο. Η δουλειά αυτή φανταστείτε ότι έχει ουσιαστικά να τρέξει σε πάνω από 100 εκατομμύρια τέτοιες διαδικτυακές αγγελίες και είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί ουσιαστικά μπορούμε να έχουμε και να αποτυπώσουμε κάποια συμπεράσματα και κλαδικά. Ακριβώς εγώ ανέτρεξα τουλάχιστον στον κλάδο του λιανικού εμπορίου και μέσα από αυτό το συγκεκριμένο εργαλείο βλέπουμε ότι η πρώτη σε ζήτηση σαν δεξιότητα για τους υπαλλήλους του συγκεκριμένου χώρου είναι η προσαρμογή στην αλλαγή. Πολύ κοντά σε αυτή τη δυνατότητα κάποιος να προσαρμόζεται στην αλλαγή υπάρχουν δεξιότητες ή ικανότητες όπως το ομαδικό πνεύμα, η χρήση υπολογιστή, η καλή χρήση συστημάτων και εφαρμογών γραφείου, η γνώση των αγγλικών και η παροχή υποστήριξης στους πελάτες. Φυσικά όλες αυτές οι δεξιότητες και οι ικανότητες είναι αρκετά περίπλοκες και θα πρέπει να πούμε ότι συνήθως η αγορά στον τρόπο που αναζητά τις δεξιότητες ουσιαστικά καλύπτει ή μάλλον απαιτεί οι μισές από αυτές τις δεξιότητες να αφορούν το τεχνικό κομμάτι, αλλά το 1/4 περίπου των συνολικών δεξιοτήτων είναι καθαρά ψηφιακές δεξιότητες. Αυτό είναι μια ένδειξη ουσιαστικά της κατεύθυνσης στην οποία πηγαίνουμε. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέροντα τα στοιχεία τα οποία μας παρουσιάζετε και σίγουρα όταν κανείς κοιτάζει τι έχει ανάγκη η αγορά είναι πιο εύκολο να αντιληφθεί, να κάνει αυτή την ακτινογραφία του που πηγαίνουν τα πράγματα. Ευχαριστούμε πολύ και θα έχουμε την ευκαιρία να το συζητήσουμε και στην επόμενη φάση του πάνελ μας. Στο σημείο αυτό να δώσουμε τη σκητάλη στον επόμενο ομιλητή μας που είναι σε θέση να μας δώσει την οπτική γωνία του τραπεζικού κλάδου στις προκλήσεις που αντιμετωπίζει το εμπόριο κατά τη μετάβασή του αυτή σε μια νέα πραγματικότητα, όπου η τεχνολογία θα παίζει αυξημένο ρόλο. Καλωσορίζουμε λοιπόν τον κύριο Γιάννη Γραμματικό, αναπληρωτή Γενικό Διευθυντή στην Τράπεζα Πειραιώς και του δίνουμε το λόγο. Έχετε και μια παρουσίαση από ό,τι καταλαβαίνω. Ετοιμάσει. Είστε σε mute, αν θέλετε να το βγάλετε. Ναι, νομίζω ότι όλοι θα ταλαιπωρούνται με αυτό σήμερα. Να σας ευχαριστήσω καταρχήν την ΕΣΕ για την πρόσκληση και να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά, να έχει καλό ριζικό και καλή δύναμη σε όλους για να πλοηγηθούμε σε αυτές τις πρωτόγνωρες συνθήκες. Στην τράπεζα,
σε όλη τη διάρκεια του 20 και ειδικότερα από τον προηγούμενο Μάρτη, δίνουμε ένα καθημερινό αγώνα προκειμένου να προστατεύσουμε τους υπαλλήλους μας, τους συνεργάτες μας και να βοηθήσουμε τόσο την κοινωνία στο σύνολό της, όσο και το επιχειρήν ειδικότερα. Αυτό το κάνουμε με τους προφανείς τρόπους που αναμένει κανείς από μια τράπεζα, δηλαδή με την παροχή χρηματοδότησης κεφαλαίων ή με τη διαχείριση του υφιστάμενου δανεισμού, διότι πολλές επιχειρήσεις και ιδιώτες βρεθήκαν στην ανάγκη να ζητήσουν αρρωγή, να τους πάμε λίγο παρακάτω τις υποχρεώσεις, και με την παροχή ασφαλών λύσεων προκειμένου να διεκπαιρεωθούν αυτές οι περισσότερες συναλλαγές και δι ηλεκτρονικές. Αυτό όμως που αναδείχθηκε ως ιδιαιτέρως κομβικής σημασίας και για τη δικιά μας επιβίωση και το ευζήν, αλλά και για την εξυπηρέτηση των πελατών μας, ήταν η προαγωγή της ψηφιακής στρατηγικής και για την ακρίβεια η επιτάχυνσή της. Είχαμε ένα πλάνο ώστε να δούμε κάποια πράγματα να συμβαίνουν τόσο στον τρόπο που λειτουργούμε εμείς ως οργανισμός, όσο και στο πώς θα θέλαμε να νουθετήσουμε τους πελάτες μας να λειτουργούν σε σχέση με τον τρόπο που βιώνουν τα πράγματα, και χωρίς να θέλω να γίνω κουραστικός με συγκεκριμένα παραδείγματα ή με metrics, κρατήστε ότι σε 9 μήνες φέραμε περίπου 40 μήνες νωρίτερα αυτό που είχαμε στο πλάνο μας. Και βλέπουμε ότι και οι υπάλληλοι μας και οι πελάτες μας ακολουθεί με ταχύτητα, αν και με αρκετές δυσκολίες, αυτό το ρυθμό που επιβάλλει όχι στην πραγματικότητα η τράπεζα, αλλά οι συνθήκες τις οποίες καλούμαστε όλοι να υπηρετήσουμε. Σε αυτή τη συγκυρία προσπαθούμε να είμαστε συγχρόνως και δημιουργικοί. Και θα σας δείξω μία πρωτοβουλία της τραπέζης, αφού σας δώσω όμως συμπληρωματικά και μία αίσθηση για το πώς πηγαίνει η αγορά. Είδαμε τις ηλεκτρονικές συναλλαγές να αυξάνονται. Θέλω να σας δώσω μια ισχυρή αίσθηση ότι η αύξηση των ηλεκτρονικών συναλλαγών δεν ήρθε μόνο από τους προφανείς μεγάλους. Αυτό το 17% των επιχειρήσεων που έχουν μόνο ηλεκτρονικό εμπόριο από τους μικρότερους, θέλω να σας πω ότι πήγανε πάρα πολύ καλά. Και επειδή έχουμε στοιχεία τόσο από τη μεριά των χρηστών καρτών, όσο και από τη μεριά των εκαθαρίσεων των εμπόρων, θέλω να σας φέρω ότι πάρα πολλοί ιδιώτες πελάτες συναλλαχθήκαν με μικρά καταστήματα ηλεκτρονικά πέραν της μητρικής τους γεωγραφίας. Δηλαδή, ένας καταναλωτής από το Παγκράτη ανακάλυψε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα στη Ροδόπη, για παράδειγμα, το οποίο είναι στο context της κουβέντας μας και αυτού που θα σας παρουσιάσω. Επίσης, είδαμε πάρα πολλούς πελάτες νέους να μπαίνουν στον κόσμο του ηλεκτρονικού εμπορίου, χρήστες καρτών, για παράδειγμα, και είδαμε αυτούς που χρησιμοποιούσαν, είχαν ένα βαθμό χρήσης, τον αντίποδα να τον αυξάνουν ακόμα πιο πολύ. Άρα υπάρχει ένα πρόσφορο έδαφος που καλλιεργείται και παρουσιάζει μια σεβαστή ευκαιρία για το υπόλοιπο 83% που κυρίαρχα πιστεύω θέλουμε να στοχεύσουμε στη σημερινή κουβέντα. Να σας δείξω ένα initiative μια πρωτοβουλία που μπορεί να λειτουργήσει ως καταλήτη σε αυτή την κατεύθυνση. Λογικά το έχετε στην οθόνη σας. Η τράπεζα εισήγαγε, παρόλη τη δυσκολία των συνθηκών, μια πρωτοβουλία «Το ψωνίζω στη γειτονιά». Ο στόχος της πρωτοβουλίας είναι να συσπυρώσει περισσότερο τους καταναλωτές γύρω από τα τοπικά καταστήματα, αλλά και να εκβιάσει σε εισαγωγικά και με μια θετική επίγευση τους ιδιοκτήτες αυτών να ανακαλύψουν νέους τρόπους προβολής. Τα ωφέλη των επιχειρήσεων και των καταναλωτών είναι αρκετά, διότι μέσα από κληρώσεις εβδομαδιαία βάση προσφέρουμε από 1.000 ευρώ σε επιχειρήσεις για τα λειτουργικά τους έξοδα. Οι επιχειρήσεις βρίσκουν διέξοδο σε μια ηλεκτρονική πλατφόρμα που συντηρεί η τράπεζα και διαφημίζει πάρα πολύ δυνατά στα social media και στα digital μέσα εν γέννη «Το ψωνίζω στη γειτονιά μου», για να
έχουν διέξοδο σε περισσότερους καταναλωτές. Υπάρχουν εκατομμύρια ευρώ στα πορτοφόλια των καρτούχων μας που περιμένουν να εξαργυρωθούν και στα καταστήματα τα μικρά που συμμετέχουν σε αυτή την πλατφόρμα μέσω του Yellow, και ανταμείβουμε και τους καταναλωτές επιστρέφοντας κάθε εβδομάδα την αξία 100 συναλλαγών αυτών μέσω της πλατφόρμας. Έχουμε δουλέψει με την ΕΣΕ από τις αρχές του φθινοπόρου με πολλούς τρόπους για να διευρύνουμε την αναγνωρισιμότητα αυτής της πλατφόρμας, η οποία θα τρέξει με διαρκή υποστήριξη σε όλη τη διάρκεια του 2021 και φτάνουμε στο ζητούμενο της σημερινής κουβέντας. Όλη αυτή η ιστορία απαιτεί την εγγραφή του πελάτη, του ελεύθερου επαγγελματία ή του ιδιοκτήτη του καταστήματος στην ηλεκτρονική τραπεζική, μέσα από την οποία ανακαλύπτει έναν τρόπο να κάνει εναλλακτικά banking, αλλά είναι και η αναγκαία συνθήκη προκειμένου να εγγραφεί και στην συγκεκριμένη πλατφόρμα. Άρα υπάρχει ένας καταλήτης εδώ πέρα που τον οδηγεί κοντύτερα στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Μέχρι στιγμής και παρά τη δυσκολία της συγκυρίας, έχουμε 16.000 εγγεγραμμένες επιχειρήσεις με τα τελευταία νούμερα. Υπάρχει ένα εξαπλάσιο, εφταπλάσιο νούμερο αυτών που πληρούν τα κριτήρια και περιμένουμε να έρθουν κοντά μας. 7.000 επιχειρήσεις με τα χθεσινά νούμερα ήδη εξαργυρώνουν Yellow. Έχουν γίνει 1 εκατομμύριο συναλλαγές και συσσωρεύεται αρκετά μεγάλη αξία που θα απεικονίζεται σε εκατομμύρια ευρώ ήδη, και θα γίνει αυτό και στη διάρκεια του 2021. Άρα εδώ έχουμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ψηφιακού εργαλείου που μπορεί να του οικειοποιηθεί ο κάθε ελεύθερος επαγγελματίας και μικρός retailer, προκειμένου να συνεισφέρει σε αυτά τα νούμερα και να απολαύσει το μερίδιό του μέσα εκεί πέρα. Υπάρχει και ένα βιντεάκι το οποίο εύχομαι να λειτουργήσει και συμπυκνώνει όλο αυτό το αφήγημα με κάποιες ωραίες εικόνες. Και φυσικά το βιντεάκι δεν... Φαντάζομαι μπορούμε να το βρούμε και online στη σελίδα του προγράμματος. Η γειτονιά σου. Ήρθε. Μπορεί να είναι η γειτονιά που μένεις. Η γειτονιά που μεγάλωσες ή και τα δύο. Μπορεί να είναι ακόμα και αυτή που εργάζεσαι. Την ξέρεις απ' έξω και ανακατοτά. Είσαι εκεί σχεδόν καθημερινά. Και ξέρεις τον καθένα με το μικρό του όνομα. Όποια κι αν είναι, όπου κι αν είναι, έχει τα δικά της μαγαζιά της γειτονιάς. Μικρά, ξεχωριστά και φτιαγμένα από ανθρώπους με μεράκι. Στην Τράπεζα Πειραιώς αναγνωρίζουμε τη μεγάλη αξία των μικρών επιχειρήσεων και γι' αυτό δημιουργήσαμε το πρόγραμμα «Ψωνίζω στη γειτονιά». Μια πρωτοβουλία που στηρίζει την τοπική οικονομία και ενισχύει την επιχειρηματικότητα, προβάλλοντας και αναδεικνύοντας τα καταστήματά της και καλώντας τον κόσμο να κάνει τις αγορές του σε αυτά. Πώς συμμετέχεις στο πρόγραμμα αν έχεις επιχείρηση? Εύκολα. Αν έχεις μικρή ή πολύ μικρή τοπική επιχείρηση με φυσικό κατάστημα που πληρεί συγκεκριμένα κριτήρια, δηλώνεις συμμετοχή είτε σε ένα κατάστημα της Τράπεζας Πειραιώς, είτε, ακόμη πιο εύκολα και γρήγορα, μέσω Winbank. Τα βήματα είναι απλά. Μπαίνεις στη Winbank και καταχωρείς τους κωδικούς e-banking. Αναζητάς στο μενού το πρόγραμμα και συμπληρώνεις την αίτηση συμμετοχής. Έτσι απλά η διαδικασία ολοκληρώνεται. Η επιχείρησή σου είναι πλέον κομμάτι του «Ψωνίζω στη γειτονιά». Και εσύ είσαι έτοιμος να υποφεληθείς από τα σημαντικά προνόμια του προγράμματος, όπως προβολή της επιχείρησής σου και στο ψωνίζοσθηγειτονιά.gr και στα μέσα προώθησης του προγράμματος. 1.000 ευρώ για την κάλυψη λειτουργικών εξόδων, καθώς κάθε εβδομάδα έως τις 31 Δωδεκάτου γίνονται κληρώσεις. Και αν συμμετέχεις στο νέο είδος καθημερινής επιβράβευσης Yellow Business, απολαμβάνεις και εκπτώσεις και προσφορές σε μεγάλες επιχειρήσεις της αγοράς και τη δυνατότητα εξαργύρωσης Yellow πελατών στην επιχείρησή σου. Δεν κερδίζουν όμως μόνο οι μικρές επιχειρήσεις. Κερδίζεις και εσύ αν είσαι καταναλωτής που στηρίζει και ψωνίζει στη γειτονιά με κάρτες της Τράπεζας Πειραιώς, καθώς μπαίνεις σε κλήρωση
για να κερδίσεις την επιστροφή της αξίας των αγορών σου. Στην Τράπεζα Πειραιώς στηρίζουμε τις μικρές επιχειρήσεις. Συμβάλλουμε ενεργά στην ενδυνάμωση της τοπικής κοινωνίας και της επιχειρηματικότητας. Δήλωσε συμμετοχή και γίνε μέρος της πρωτοβουλίας που βοηθά την επιχειρηματικότητα να ανθίσει στις γειτονιές. Μάθε περισσότερα στο www.ψωνίζωστηγειτονιά.gr. Τράπεζα Πειραιώς. Στηρίζει κάθε αύριο. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να... Πολύ, ναι. Σας άρεσε? Ναι, αυτό θα έλεγα μόλις, ότι είναι μια πολύ πολύ σημαντική πρωτοβουλία στην κατεύθυνση αυτή την οποία συζητάμε σήμερα. Θέλω να σας πω το εξής. Κάθε τέτοια πρωτοβουλία εξαρτάται από το πόσο καλά θα πάει, εξαρτάται από δύο πράγματα. Το πρώτο είναι πόσο συνεπής και πρόθυμη θα είναι ο host, ας πούμε, η τράπεζα για παράδειγμα, στο διηνεκές να την υποστηρίξει. Τέτοια πράγματα γίνονται στο εξωτερικό με μεγάλη επιτυχία, η οποία αρθρίζει στη διάρκεια των ετών. Άρα, εμείς έχουμε την επιθυμία και προσδοκούμε να υποστηρίζουμε το ψωνί στη γειτονιά μου και μετά 2, 3, 4, 5, 6 χρόνια, και ο στόχος μας είναι να καταστεί ένας θεσμός. Αυτό με τη σειρά του απαιτεί τη δεύτερη συνθήκη, για να δουλέψει καλά, να έρθουν πολλοί και καλοί, να πιστέψουν πολλοί και καλοί ελεύθεροι επαγγελματίες και έμποροι, ότι μπορεί αυτό να συμπληρώσει το πλάνο τους και να γραφτούν μέσα εκεί, ώστε να αποκτήσει κριτικό όγκο. Αυτά τα δύο εγγυώνται ότι κάθε χρονιά θα παίρνει μεγαλύτερη αξία η αγορά από αυτό. Είμαι σίγουρη ότι και από τους ανθρώπους που παρακολουθούν, σίγουρα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα αξιοποιήσουν τις ευκαιρίες που ανοίγονται μέσα από τέτοιες πρωτοβουλίες. Θα ήθελα να μας πείτε λίγα παραπάνω για τα εργαλεία που βλέπετε εσείς να προκύπτουν για τις πιο μικρές επιχειρήσεις και τους αυτοαπασχολούμενους ενδεχομένως στο κομμάτι της λιανικής, από τη νέα τεχνολογία και από τις πλατφόρμες στις οποίες έχουμε πλέον πρόσβαση. Είτε αυτές είναι πλατφόρμες κοινωνικών δικτύων, είτε πλατφόρμες για την πώληση των προϊόντων τους. Και με την ευκαιρία, και επειδή βλέπω ότι υπάρχει και μια τέτοια ερώτηση που μας έχει στείλει ένα μέλος του κοινού μας, τι άλλα πράγματα μπορεί να κάνει μια τράπεζα όπως η Τράπεζα Πειραιώς στο κομμάτι των χρηματοδοτικών εργαλείων για να βοηθήσει στην ψηφιακή αυτή μετάβαση. Ναι, σας ακούμε. Άρα έχουμε ένα ενδιαφέρον για τις πλατφόρμες. Καταρχήν, σωστά ξεκινήσατε να το ανοίγετε. Πρέπει να προσδιορίσουμε λίγο για το κοινό μας το τι εννοούμε με την έννοια πλατφόρμες. Υπάρχουν πολλών ειδών πλατφόρμες. Υπάρχουν, για παράδειγμα, οι πλατφόρμες αγορών. Το διεθνές σημείο αναφοράς, για παράδειγμα, είναι η Amazon. Ή αν κανείς το δει σε πιο εξειδικευμένους τομείς, είναι στην εστίαση Volt. Ή είναι στην παροχή υπηρεσιών μετακίνησης η Uber. Αλλά έχουμε πολλά και αξιόλογα παραδείγματα και στη χώρα μας, όπως είναι το Marketplace Public, είναι το Scrooge, είναι η Beat, το eFood κτλ. Μετά έχουμε πλατφόρμες περιεχομένου, όπως για παράδειγμα το YouTube. Υπάρχουν πλατφόρμες social media, όπως το Facebook και το Instagram. Και υπάρχουν και πλατφόρμες κυρίαρχα επικοινωνιακές, όπως το Viber, για παράδειγμα. Στο δικό μυαλό και χωρίς να ακουστεί ιδιαίτερος απαιτητικό ή άπλιστο, πιστεύω ότι έχουν νόημα να μπουν όλες στο στόχαστρο της προσοχής ενός σύγχρονου επαγγελματία, είτε δραστηριοποιείται στο κομμάτι της παροχής υπηρεσιών, είτε δραστηριοποιούνται στο κομμάτι της πώλησης αγαθών. Αυτό είναι το πρώτο σχόλιο που θα ήθελα να κάνω, να κάνουν μια πρώτη σάρωση του τι υπάρχει εκεί έξω και να δουν ποια μπορεί
να ταιριάζει καλύτερα στις δικές τους ανάγκες και για να πάρουν το βάφτισμα του πυρός σε αυτόν τον ψηφιακό κόσμο. Και μετά θα λειτουργήσει εκθετικά και γρήγορα θα ανακαλύψουν και τη δεύτερη και την τρίτη. Οι λόγοι γιατί να το κάνει κανείς αυτό. Ο πρώτος απλός λόγος είναι η αύξηση της αναγνωρισιμότητας, ή αυτό που λέμε λαϊκά η διαφήμιση. Η δυναμική που έχει η ταμπέλα στη γειτονιά σου ή η καλή φήμη σου, το στόμα με στόμα του πελάτη σου, είναι δεδομένη. Όμως το να διαφημίσει κάπου που πέφτουν χιλιάδες χτυπήματα, αυτό νομίζω λειτουργεί εκθετικά. Όχι νομίζω, το βλέπουμε και παίρνουμε το feedback από αυτό από καλούς εκπροσώπους του 17% που ανέφερε ο πρόεδρος. Μετά το δεύτερο έχει να κάνει με την επέκταση της ακτίνας δράσης, του reach που λέμε και στη διαφήμιση. Δείτε ότι ένα κατάστημα της γειτονιάς στην Αγία Παρασκευή που μένω μπορεί να έχει κάποιους πελάτες κυρίαρχα από την Αγία Παρασκευή ή να έρθουν από το Χολαργό ή κάποιος που δουλεύει στην Αγία Παρασκευή. Δεν είναι όμως ενδιαφέρον ότι εγώ είμαι, στην πραγματικότητα αναφερόμουν σε ένα προσωπικό παράδειγμα, είμαι πιστός πελάτης για ένα χόμπι μου ενός μικρού επιχειρηματία από τη Ροδόπη, που έχω χτίσει μια προσωπική του σχέση. Πώς αλλιώς με άλλο τρόπο αυτός ο άνθρωπος θα μπορούσε να έχει μια σχέση μαζί μου. Και αυτόματα έχεις βελτίωση της διανομής που πάει πέρα από τη διαφήμιση, διότι μπορείς να πουλάς χρόνος μόνο από φυσικό κατάστημα. Μπορείς να πουλάς από φυσικό κατάστημα, μπορεί να πουλάς και από ηλεκτρονικό κατάστημα ή και από τα δύο. Τώρα, το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να κρατήσετε είναι το εξής, ότι για αρκετό καιρό ακόμα το να ανακαλύπτει κανείς και να δραστηριοποιείται μέσα από αυτές τις πλατφόρμες θα δίδει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα σε όποιον το κάνει. Θεωρώ όμως ότι θα ζήσουμε τη στιγμή και μάλλον λόγω του COVID γρηγορότερα από ό,τι αργότερα, που αυτό θα είναι ένας λόγος επιβίωσης, όχι ένας λόγος που θα προσδίδει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα σε κάποιον. Και θέλω λίγο να γυρίσω και στα λόγια του κυρίου Πρίφτη και του κυρίου Τζαχίλα και να πω ότι υπό αυτή την έννοια μετά από λίγο. Ναι, και θα δώσουμε το λόγο και στον κύριο Πρίφτη. Ναι. Δεν θα μιλάμε για ψηφιακές δεξιότητες, δεν θα έχει λόγο να προσδιορίζεις το ψηφιακή μπροστά από τη δεξιότητα. Θα είναι οι δεξιότητες και αυτομάτως θα εννοούν και αυτού του είδους τα πράγματα. Το ψηφιακή δεξιότητα έχει να κάνει με τις ηλικίες στις οποίες κινούμαστε εμείς. Με εξαίρεση εσάς, οι υπόλοιποι στο πάνελ. Για τις έφηβες κόρες. Ενδεχομένως. Για τις έφηβες κόρες μου, το ψηφιακή δεξιότητα είναι αδιάφορο, γιατί ανάθεμα και αν πιάνουν παραπάνω από μία φορά, 2 τη βδομάδα στη λόγω. Ειδικά στην τρέχουσα χρονιά. Ναι. Μία πολύ πολύ ενδιαφέρουσα παράμετρος ότι σιγά σιγά γίνεται περιττό ο χαρακτηρισμός ψηφιακή καθώς πηγαίνουμε στην επόμενη φάση. Ναι, σκεφτείτε ότι δεν λέμε πια ψηφιακή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τοποθέτηση. Σκεφτείτε ότι δεν λέμε πια ψηφιακή φωτογραφία. Υπάρχει μια καθυστέρηση, καταλαβαίνω. Ναι, έχει λίγο rendering. Σκεφτείτε ότι δεν λέμε πια ψηφιακή φωτογραφία, λέμε φωτογραφία. Αυτό. Και αναφορικά στην ερώτηση... Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τοποθέτησή σας. Θα έλεγα να την κρατήσουμε αυτή την ερώτηση για το τέλος, γιατί μας πιέζει λίγο χρόνος και θα ήθελα να δώσουμε το λόγο στο σημείο αυτό στον κύριο Πρίφτη για την αρχική του τοποθέτηση και θα επανέλθουμε, ελπίζω να έχουμε στο τέλος κάποια λεπτά για να την απαντήσετε οπωσδήποτε αυτή την ερώτηση. Κύριε Πρίφτη, έρχομαι σε εσάς για να δούμε λίγο σε μεγαλύτερο βάθος και το ρόλο που μπορούν να παίξουν στην αντιμετώπιση αυτών των προκλήσεων φορείς όπως η ΕΣΕ. Ο λόγος σε εσάς.
Μάλιστα. Να αρχίσω από την αρχή. Θέλετε, νομίζω ναι, αν δεν ακούγαμε κάτι, ναι, ακριβώς. Λοιπόν, καλημέρα σας και από μένα. Θα ήθελα να αρχίσω με ένα εισαγωγικό σχόλιο, το οποίο νομίζω έχει την αξία του και αφορά την αντιστοιχία ή την αναντιστοιχία των δεξιοτήτων στην αγορά εργασίας. Παρατηρούμε τα 10 τελευταία χρόνια μια ρητορική η οποία διατυπώνει τον ισχυρισμό αφήγημα ότι το βασικό πρόβλημα της ελληνικής αγοράς εργασίας και της επιχειρηματικότητας είναι η αναντιστοιχία των υπαρχουσών δεξιοτήτων σε σχέση με τις απαιτούμενες. Δηλαδή ότι οι ανάγκες των επιχειρήσεων σε δεξιότητες κινούνται τόσο γρήγορα ώστε ένας άλλος Lucky Luke, που όπως ξέρουμε κινείται και πυροβολεί γρηγορότερα από τη σκιά του, που το σύστημα αναπαραγωγής των δεξιοτήτων δεν μπορεί να τις προλάβει, σαν η αστημένουσα σκιά του σε ένα αφηγηματικό παράλληλο σύμπαν. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιοι παράμετροι που πρέπει να λάβουμε υπόψη. Πρώτον, είναι γενικότερα αποδεκτό ότι οι δεξιότητες του εργατικού δυναμικού δεν είναι αποκλειστική ευθύνη του εκπαιδευτικού συστήματος, αλλά διαχέεται και στον εργοδότη, αλλά και στον εργαζόμενο θα μπορούσε να προσθέσει κάτι. Δεύτερον, τα στοιχεία και οι έρευνες που πραγματεύονται το ζήτημα αυτό, το οποίο είναι δύσκολο ζήτημα εκ των πραγμάτων, χρησιμοποιούν σε πολλές περιπτώσεις ενδιάμεσες μεταβλητές για τις δεξιότητες, όπως για παράδειγμα το επίπεδο εκπαίδευσης. Δεύτερον, οι μεθοδολογίες δεν είναι συγκρίσιμες μεταξύ τους. Και τρίτον, συχνά έχουμε διαφορετικά συμπεράσματα. Για παράδειγμα, στην έκθεση Πισαρίδη αναφέρεται ότι περίπου το 28% των απασχολούμενων στην Ελλάδα έχουν υψηλότερο επίπεδο δεξιοτήτων από αυτό που απαιτείται για την άσκηση της εργασίας τους. Το αντίστοιχο ποσοστό κατά μέσο όρο στον ΩΣΑ είναι 8%. Όμως, παρά τις ασάφειες που εκ των πραγμάτων χαρακτηρίζουν κάθε μορφής οριμάνσης δυσκόλων εγχειρημάτων, θα μπορούσε κάποιος με σχετική ασφάλεια να ισχυριστεί ότι πρώτον, ο ψηφιακός μετασχηματισμός εκ των πραγμάτων αποτελεί πρόκληση από πλευράς δεξιοτήτων στην αγορά εργασίας, όπως και η κυκλική οικονομία. Δεύτερον, από θεωρητικής απόψεως, η ισορροπία σε δυναμικά συστήματα, είτε στη φύση είτε στην κοινωνία, είτε στην οικονομία, είναι περισσότερο μια επιδίωξη και συμβαίνει αν συμβεί σε εξαιρετικές στιγμές και διαρκεί ελάχιστα. Και τρίτον, δεν υπάρχουν ακόμα τα ποσοτικά δεδομένα που να χαρακτηρίζονται από ειδική εστίαση στις δεξιότητες και όχι σε άλλους παρεμφερείς δείκτες, καθώς και από συγκρισιμότητα, διαφάνεια και πλήρη θεωρητική τεκμηρίωση, και τα οποία να απαντούν παράλληλα σε βασικά ερωτήματα, όπως το αν η αναντιστοιχία αυτή είναι οριζόντια ή κάθετη και με ποιο πρόσημο, και το κατά πόσο σε τελική ανάλυση είναι σε επίπεδο που πραγματικά επηρεάζει ουσιαστικά την ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Εδώ στο πεδίο αυτό υπάρχει σημαντικό περιθώριο για έρευνα από τους φορείς της αγοράς εργασίας. Είναι η αναντιστοιχία των δεξιοτήτων η βασική πρόκληση για την ελληνική οικονομία, ή απλώς ένα ακόμα περιθώριο προς βελτίωση, το οποίο έχει εκ των πραγμάτων την αξία του, η οποία όμως ενδεχομένως δεν είναι αδεσπόζουσα, διότι υπάρχουν άλλα σοβαρότερα προβλήματα. Ολοκληρώνοντας όμως με τα αφηγήματα, ήρθε η στιγμή να δούμε ορισμένα πρωτογενή στοιχεία, τα οποία αφορούν τις απαιτούμενες δεξιότητες στο εμπόριο και τους βασικούς παράγοντες που οδηγούν στο μετασχηματισμό. Τα στοιχεία που θα αναφέρω είναι τα πρώτα ενδιάμεσα αποτελέσματα μιας μελέτης που διεξάγει η ΕΣΕ σχετικά με την προοπτική διερεύνηση δεξιοτήτων στο ηλεκτρονικό εμπόριο, Skill Foresight, και είναι ποιοτικού χαρακτήρα. Αντίστοιχες μελέτες με τις ίδιες προδιαγραφές εκπονούν η ΓΕΣΕΒΕ, η ΓΕΣΕ και ο ΣΕΤΕ, ο καθένας για τον τομέα του ειδικού του ενδιαφέροντος. Πρώτα απ' όλα, όπως ακούστηκε και στην αρχή από τον κύριο Πρόεδρο, οι κύριοι παράγοντες που οθούν την αλλαγή είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός και οι επιπτώσεις του COVID-19 λειτουργούν ως επιταχυντής. Οι παράγοντες αυτοί έχουν τις επιδράσεις τους στις απαιτούμενες δεξιότητες, όμως το βασικότερο ίσως απ' όλα είναι ότι απαιτούν και αλλαγή στάσεων από πλευράς ιδιοκτητών διαχειριστών επιχειρήσεων, αυτοαπασχολουμένων και εργαζόμενων. Η πλέον απαιτούμενη στάση είναι η δεκτικότητα στην αλλαγή, η οποία συνδέεται με μια σειρά δραστηριοτήτων στην επιχείρηση και εκτείνεται από την εισαγωγή νέων πρακτικών και τεχνολογιών ως και τη διαδοχή στις οικογενειακές επιχειρήσεις. Και είναι πολύ συχνά απαιτούμενη για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της επιχείρησης. Από πλευράς των νέων επαγγελματικών λειτουργιών που δεσπόζουν, ξεχωρίζουν πρώτον η ανάπτυξη και διαχείριση λογισμικού, δεύτερον η βελτιστοποίηση μηχανών αναζήτησης, τρίτον η ανάλυση δεδομένων και τέταρτον η τεχνητή νοημοσύνη. Ενώ οι πιο βασικές επιδράσεις της πανδημίας συνοψίζονται στη δημιουργία μιας νέας κανονικότητας με κανόνες κοινωνικής αποστασιοποίησης, social distancing και ενίσχυση της ψηφιακής εικονικότητας.
Από πλευράς δεξιοτήτων τώρα, υπάρχουν απαιτήσεις για δημιουργικότητα συμπεριλαμβανομένων των πολύπλοκων δεξιοτήτων επίλυσης προβλημάτων και διαχείρισης κρίσεων, η καλή επικοινωνία, διευρυμένη εμπορική αντίληψη, οι ιδέες έξω από το κουτί. Ψηφιακές δεξιότητες, όπως αναφέρθηκε, σε γενικό αλλά και σε ειδικό επαγγελματικό επίπεδο, όπως ο προγραμματισμός και η ανάλυση δεδομένων, το ψηφιακό μάρκετινγκ, η προηγμένη διαχείριση του Google Analytics, η διαχείριση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Έπειτα, πολύ σημαντικές κοινωνικές δεξιότητες που δεν μπορούν να αντικατασταθούν από μηχανές και ρομπότ και εύκολα από τεχνητή νοημοσύνη, όπως η συναισθηματική και κοινωνική νοημοσύνη, η επικοινωνία, η κριτική σκέψη, η προσαρμοστικότητα, η εξατομίκευση των προϊόντων, δυνατότητα εξατομίκευση των προϊόντων και των υπηρεσιών, η διαχείριση κρίσεων και τεχνικών διαπραγματεύσεων και τέλος η δημιουργικότητα. Ακόμα, αριθμητικές και τεχνολογικές δεξιότητες, όπως η στατιστική ανάλυση, τα big data και πρακτικές και διαχειριστικές δεξιότητες, όπως η στοιχειώδης τουλάχιστον κατανόηση λογιστικών πληροφοριών και η διαχείριση των αποθεμάτων σε εμπορεύματα. Τέλος, σε μεταγνωστικό επίπεδο, δεσπόζει η ουσιαστική δεξιότητα που πρέπει να έχει κάποιος, να ξέρει να ανακαλύπτει ποια είναι τα εργαλεία που μπορούν να τον βοηθήσουν και να έχει την ικανότητα μάθησής τους. Από όλο αυτό το περιβάλλον μπορούμε να ξεχωρίσουμε δύο γενικές αναδυόμενες τάσεις που αφορούν τα επαγγέλματα. Πρώτον, σταδιακή μείωση προβλέπεται του αριθμού των θέσεων εργασίας, οι οποίες έχουν να κάνουν με χειρονακτικές ή άλλου είδους διεκπεραιωτικές εργασίες και η αποειδίκευση των εργαζομένων, λόγω μερικής υποκατάστασης από μηχανές ή τεχνολογικά συστήματα οργάνωσης. Και δεύτερον, η ανάδυση νέων ειδικεύσεων και η δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, λόγω των συνεχώς αυξανωμένων αναγκών για καθημερινές εργασίες στον κλάδο του ηλεκτρονικού εμπορίου, που θα απαιτούν νέες και κατά βάση ψηφιακές και τεχνολογικές δεξιότητες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτησή σας και θα ήθελα με το ρόλο τον οποίο έχετε να μας πείτε όσο δυνατόν πιο σύντομα για κάποιες από τις πρωτοβουλίες που παίρνει σε αυτή την κατεύθυνση η ΕΣΕ, λίγο πιο συγκεκριμένα. Βεβαίως, σε σχέση με αυτό θα μπορούσαμε να πούμε ότι αρχικά η εντατικοποίηση της επικοινωνίας με τις επιχειρήσεις που εκπροσωπεί η ΕΣΕ, προκειμένου να επικοινωνηθούν πληρέστερα οι ανάγκες και τα χαρακτηριστικά της νέας εποχής μέσα από τους διάβλους επικοινωνίας της ΕΣΕ με τα μέλη της. Δεύτερον, η ανάληψη του νέου ρόλου από πλευράς ΕΣΕ αλλά και των άλλων κοινωνικών εταίρων, τόσο απέναντι στα μέλη τους όσο και στην πολιτεία, με έμφαση στην προσπάθεια που γίνεται στον τομέα των δεξιοτήτων, όχι μόνο σε κεντρικό αλλά και σε περιφερειακό επίπεδο. Και αυτό σε επίπεδο τόσο ερευνητικό, μελετητικό, αλλά και σε επίπεδο παραγωγής ουσιαστικών προτάσεων πολιτικής. Επίσης, περαιτέρω εστίαση των εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων της ΕΣΕ σε ζητήματα αιχμής, όπως ο ψηφιακός μετασχηματισμός και η κυκλική οικονομία. Ακόμα, είναι η θεσμική πίεση και η συνεισφορά μας για τη δημιουργία ενός μηχανισμού παρακολούθησης δεξιοτήτων, ενδεχομένως ως μετεξέλιξη του μηχανισμού διάγνωσης αναγκών της αγοράς εργασίας, που λειτουργεί από το ΕΙΑΔ αυτή τη στιγμή, όπου εκτός από καταγραφή ειδικοτήτων να γίνεται και διάγνωση δεξιοτήτων. Υπάρχει αυτή τη στιγμή η δυνατότητα με την ψήφιση του νόμου 4763 του 2020, που είναι το νέο σύστημα για την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, υπάρχει μια μεγάλη ευκαιρία όπου οι κοινωνικοί εταίροι συμμετέχουν σε μια σειρά οργάνων παραγωγής πολιτικής στον τομέα της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης, τόσο σε κεντρικό όσο και σε περιφερειακό επίπεδο. Είναι μια ευκαιρία η οποία αναμένει ουσιαστική αξιοποίηση. Και τέλος, η εντατικοποίηση της συνεργασίας με τους υπόλοιπους κοινωνικούς εταίρους και τη δημόσια διοίκηση, με απότερο στόχο τη διαμόρφωση μιας εθνικής στρατηγικής δεξιοτήτων, αλλά και των σχετικών λειτουργικών και υποστηρικτικών μηχανισμών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και νομίζω ότι με την αναφορά σας στην ανάγκη μεγαλύτερης συνεργασίας και καλύτερης επικοινωνίας μεταξύ των διαφορετικών stakeholders μπορούμε να μπούμε στο τελευταίο κομμάτι της σημερινής μας συζήτησης, στο οποίο έχουμε όλους τους ομιλητές μας για κάποια λεπτά μαζί, για μια τελική τοποθέτηση σε κάποια από αυτά τα ζητήματα τα οποία ακούσαμε. Θα ήθελα να ξεκινήσω από τον κύριο Ζαχίλα για να μας δώσει ίσως λίγο τη δική του οπτική γωνία σε σχέση με το τι μπορούν να κάνουν άνθρωποι που παρακολουθούν αυτή τη στιγμή το σεμινάριο
για να βρεθούν λίγο πιο μπροστά από τις εξελίξεις τις οποίες συζητήσαμε. Το ίδιο ερώτημα θα θέσω σε όλους σας, καθώς και αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι συμπερασματικά κλείνοντας τη σημερινή εκδήλωση. Μπορώ να ξεκινήσω. Ευχαριστώ για το ερώτημα. Αυτό που μπορώ να πω ίσως πολύ σύντομα είναι ότι αυτοί που παρακολουθούν τη σημερινή εκδήλωση θα έχουν καταλάβει ότι φυσικά ζούμε σε ένα περίπλοκο περιβάλλον, ένα διαρκώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον και προφανώς σε ένα τέτοιο περιβάλλον μια καλή συμβουλή είναι να μην θεωρείτε τίποτα δεδομένο. Δεν μπορεί κάποιος να θεωρήσει ότι, για παράδειγμα, αυτό που αναφέρατε κι εσείς, αυτό που έμαθε πριν από 20 χρόνια ή που νόμιζε ότι θα τον συνοδεύει στην υπόλοιπη ζωή του, είναι επαρκές για να μπορέσει να έχει μια καλή πορεία στις σύγχρονες συνθήκες. Αυτό που χρειάζεται είναι σίγουρα να υπάρχει ευελιξία, να υπάρχει προσαρμοστικότητα, να υπάρχουν όλα εκείνα τα οποία θα μας δίνουν τις δυνατότητες να μπορούμε να παίρνουμε τις ευκαιρίες που μας δίνονται με τέτοιο τρόπο ώστε να συνεχίζουμε να είμαστε επίκαιροι με τις εξελίξεις που υπάρχουν γύρω μας. Αυτό φυσικά ακούγεται πολύ θεωρητικό και γι' αυτό σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω ότι εκτός από τους ακροατές μας θα πρέπει να ξέρουμε ότι σε αυτό το περίπλοκο περιβάλλον οι παίκτες είναι πολλοί και όλοι έχουν τη δική τους συμμετοχή. Εκτός από τους εργοδότες, εκτός από τους εργαζόμενους υπάρχει και ο ρόλος της πολιτείας και υπάρχουν και οι υπόλοιποι συμμέτοχοι σε αυτές τις προσπάθειες που μπορεί να είναι ερευνητικά κέντρα, οι φορείς εκείνοι που ασχολούνται με τις ανάγκες της αγοράς εργασίας. Όλοι αυτοί λοιπόν θα πρέπει να παρέχουν την πληροφόρηση που χρειάζεται και να δίνονται εκείνες οι ευκαιρίες που θα μπορούν να αξιοποιηθούν από τον οποιοδήποτε και όχι μόνο από εκείνους οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να έχουν ιδιαίτερα αυξημένες ουσιαστικά και επικαιροποιημένες γνώσεις. Κάτι το οποίο δυστυχώς δεν είναι ακόμα εφικτό. Μάλιστα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έρχομαι στον κύριο Γραμματικό για να σας θέσω το ίδιο ερώτημα με τον αστερίσκο ίσως του τραπεζικού κλάδου. Τι μπορούν να κάνουν σε σχέση με τον τραπεζικό κλάδο. Μια πρωτοβουλία είναι αυτή την οποία μας παρουσιάσατε τόσο ωραία. Είμαι unmute. Σας ακούμε. Θα προλογίσω την απάντησή μου λέγοντας ότι πρακτικά συμφωνώ απολύτως με τον κύριο Ζαχίλα και θα το τεκμηριώσω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Μιλάμε σήμερα για ψηφιακές δεξιότητες και ίσως η πρώτη ανάγνωση που κάνει κανείς είναι να δει την ψηφιακή δεξιότητα ως μια τεχνική απέτηση. Αλλά στην πραγματικότητα αυτό για το οποίο συζητάμε σήμερα, και το λέω και από προσωπική μαρτυρία, είναι μια διαρκής απέτηση που βιώνω και εγώ στο δικό μου εταιρίζει. Αυτό που χρειάζεται είναι ξεβόλεμα και ψυχικό σθένος. Δηλαδή, η κυρίαρχη δεξιότητα που συζητάμε σήμερα είναι το ψυχικό σθένος να διαχειριστεί κανείς την αλλαγή, να την καλωσορίσει και να πάει στη μεταφάση του να την επιδιώξει κιόλας. Να συνειδητοποιήσει κάποιος όχι με μελαγχολία και φόβο ότι διαρκώς πρέπει να αλλάζει και να γίνεται καλύτερος, αλλά να πάει στον αντίποδα του να το καλωσορίσει και να το επιδιώξει. Διότι τη στιγμή που θα συμβεί αυτό, οι τεχνικές, ψηφιακές ή όποιες άλλες δεξιότητες θα είναι ένα φυσικό παράγωγο. Και αυτή η πλην όχι απλοϊκή διατύπωση υποστηρίζεται από πολλές επιστήμες. Πριν δεκαετίες η ιατρική φωτογράφησε το δίκτυο ευφυΐας. Αργότερα η ιατρική κοιμήθηκε με άλλες επιστήμες, τη ψυχολογία, τη βιολογία, άλλες ειδικότητες και μιλήσαν για τη συναισθηματική νοημοσύνη. Τώρα στα καλύτερα πανεπιστήμια μιλούν για την προσαρμοστικότητα. Δηλαδή το IQ έγινε EQ και τώρα είναι το AQ. Άρα αυτό θέλω εγώ να καταδείξω, να συμφωνήσω με τον κύριο Ζαχίλα και να υπογραμμίσω. Και αναφορικά στα τραπεζικά πράγματα, εκεί είναι πιο τεχνική η θεώρηση. Κανείς μπορεί να κάνει γρηγορότερα
ασφαλέστερα και ευκολότερα banking αν ανακαλύψει τις ψηφιακές δεξιότητες, την οποία θα τον οδηγήσει η διαπίστωση ότι η αλλαγή το απαιτεί αυτό το πράγμα. Και υπάρχουν, για να έρθω και στην πιο ρεαλιστική ερώτηση, υπάρχουν σήμερα προγράμματα που προωθεί η Τράπεζα Πειραιώς και για να είμαι τίμιος συνολικά το banking. Υπάρχει το πρόγραμμα το EASY, η EASY, το ξέρουν κάποιοι, όσοι έτσι μπορούν να το μάθουν. Υπάρχει το COSME, το πρόγραμμα για τις πληττόμενες επιχειρήσεις, που μπορούν στους περισσότερους από εκεί έξω να δώσουν αρκετά λεφτά με προνομιακούς όρους για να αναπτύξουν τέτοιου είδους εργαλεία. Αυτό θα από μεριάς μου. Ευχαριστούμε και νομίζω αυτή η αναφορά στο adaptability quotient, το περίφημο, το AQ, είναι πάρα πολύ σημαντική και κάτω από αυτή την ομπρέλα μπαίνουν πολλά πράγματα τα οποία μπορούμε να μάθουμε ή τουλάχιστον που θα μας βοηθήσουν να είμαστε πιο διατεθειμένοι να ξεμάθουμε κάποια από αυτά που ξέραμε για να αποκτήσουμε τις δεξιότητες που χρειάζονται για τη συνέχεια. Κύριε Πρίφτη, θα έρθω σε εσάς για ένα τελικό σχόλιο για να κλείσουμε με τον κύριο Καρανίκα, όπως ξεκινήσαμε κιόλας. Μάλιστα, όσον αφορά το ζήτημα αυτό, θα κινηθώ εκ των πραγμάτων στην ίδια λογική προσεπήρωση των όσων είπε ο κ. Ζαχίλας και Γραμματικός και είπα βέβαιως και στην αρχική μου τοποθέτηση. Η αλλαγή, η δεκτικότητα στην αλλαγή, η επιδίωξη της αλλαγής με όποια μορφή και αυτή έρχεται, γιατί η αλλαγή έρχεται με πρόσωπα, με διάφορους τρόπους, οι οποίοι δεν είναι κατανοητοί. Η αλλαγή μπορεί να είναι η διαδοχή στην μικρή επιχείρηση. Η αλλαγή είναι μια νέα τεχνολογία την οποία κάποιος δεν κατανοεί. Αυτά λοιπόν πρέπει να αγκαλιάσουν έτσι ώστε να έχουν το μάτι τους στη καινοτομία και στη διαφοροποίηση. Αυτά είναι τα κλειδιά τα οποία βοηθάνε τις επιχειρήσεις, ειδικά στο εμπόριο αυτή τη στιγμή, το να μπορέσουν να επιβιώσουν και να μετεξελιχθούν κατά την άποψή μου. Μάλιστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Πρόεδρε, ο λόγος σε εσάς για το τελικό σχόλιο της σημερινής συζήτησης πάνω σε όσα ακούσαμε. Ναι, είναι σχετικά βέβαια δύσκολο, γιατί όταν μιλάνε οι ειδικοί, εμείς είμαστε πιο πρακτικοί άνθρωποι του εμπορίου, προσπαθώντας να σχολιάσω και να κάνω κάποιες διαπιστώσεις με όλα αυτά που ακούστηκαν. Θέλω να πω ότι βλέποντας κάποια στοιχεία που τα αλίευσα από την διανέωση, βλέπουμε ότι το ποσοστό του ενήλικου πληθυσμού που συμμετείχε σε εκπαίδευση και κατάρτιση το 2018, ενώ στο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 12,1%, στη χώρα μας είναι 4,5%, 24η στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η συμμετοχή εργαζομένων σε προγράμματα κατάρτισης το 2016, ενώ ο μέσος όρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν 40,8%, στην Ελλάδα 18,5%. Βλέπουμε δηλαδή, εδώ κάνουμε διαπιστώσεις ότι χρειαζόμαστε μεγαλύτερη συμμετοχή σε κατάρτιση, γενικά σε προγράμματα κατάρτισης. Χρειάζεται δεύτερον να κάνουμε ποιοτικότερη την κατάρτιση, γιατί όπως είπα και στο πρόλογό μου, σαφέστατα ξοδεύτηκαν εκατομμύρια ευρώ για κατάρτιση, η οποία πετάχτηκαν για μένα. Δηλαδή δεν τα πήρε τουλάχιστον ο κλάδος μου στο βαθμό που έπρεπε, για πολλούς λόγους, δεν είναι του παρόντος. Και ένα σχόλιο για αυτά που ανέφερε ο κ. Γραμματικός, για το πρόγραμμα της Τραπέζης Πειραιώς, το οποίο με την ευκαιρία θέλω να ευχαριστήσω, γιατί εκπροσωπώντας το μικρομεσαίο επιχειρήν, ήταν για μένα μια ευχάριστη έκπληξη στις αρχές του φθινοπόρου, όταν η Πειραιώς μου είπε την ιδέα και την προχώρησε κιόλας, στοχεύοντας τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τις επιχειρήσεις της γειτονιάς. Νομίζω ότι τα νούμερα είναι καλά, είναι χαμηλά για μένα πλέον. Τώρα άνοιξε και η όρεξη και η δική μας. Δεν τα πίστευα στην αρχή ότι θα πιάσουμε αυτό το νούμερο. Στην αρχή πήγαινε... Κάθε μέρα έμπαινα μέσα στον υπολογιστή μου για να δω εάν ανέβουν τα νούμερα, αν έχει ενδιαφέρον, αν έχει δημιουργηθεί ενδιαφέρον από τους συναδέλφους μου. Νομίζω, παρόλο το ότι είχαμε το διάστημα αυτό των 2 μηνών lockdown, ότι έχουμε πάει καλά, αρχίζει ο κόσμος να εμπιστεύεται τη συγκεκριμένη διαδικασία και νομίζω ότι και από ό,τι
είπαν και οι προλαλήσαντες από μένα, τον τρόπο που έρχεται και ο συνάδελφός μου ουσιαστικά βλέπει πιο φιλικά αυτό το ψηφιακό μετασχηματισμό και βλέπει ότι είναι μονόδρομος να πάει, αρχίζει δειλά-δειλά να μπαίνει σε όλο αυτό το στίχημα που λέγεται ψηφιακός μετασχηματισμός και των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Δηλαδή, η Πειραιώς ουσιαστικά μας έδωσε ένα εργαλείο το οποίο ήταν, κατά κύριο λόγο, το χρησιμοποιούσαν σαν εργαλείο οι μεγάλες επιχειρήσεις. Τώρα μας έδειξε ότι μπορεί με αυτό να δημιουργηθούν και άλλα τέτοιου είδους εργαλεία, ούτως ώστε να είμαστε κι εμείς έτοιμοι στον ανταγωνισμό της επόμενης μέρας και νομίζω ότι ο Έλληνας μικρομεσαίος έχει το δικαίωμα αυτό και την δύναμη να αντέξει σε αυτόν τον ανταγωνισμό και άσχετα αν οι Κασάνδρες λένε για κάτι διαφορετικό, θεωρώ ότι με την κατάρτιση, τη συγκεκριμένη κατάρτιση, την ποιοτική κατάρτιση, θα μπορέσει να είναι ο δυνατός παίχτης της επόμενης μέρας. Εδώ είμαστε και θα το δούμε. Είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξος. Νομίζω είναι πολύ θετικό το ότι κλείνουμε έτσι με αυτή την αισιόδοξη διαπίστωση και νομίζω ότι τόσο πρωτοβουλίες όπως η σημερινή, όσο προγράμματα όπως αυτό της Τράπεζας Πειραιώς, αλλά και αυτή η αυξημένη εξοικείωση που είναι ίσως από τα λίγα καλά που έφερε αυτή η περίοδος, να ανοίγουν την όρεξη για όλο ένα και περισσότερους μικρούς επιχειρηματίες, να μπουν και να τολμήσουν σε αυτόν τον θαυμαστό καινούριο κόσμο του εμπορίου, που πλέον δεν έχει φυσικά σύνορα όπως είχε τα προηγούμενα χρόνια, χάρη στα εργαλεία της τεχνολογίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ ενδιαφέρουσα, από τη δική μου οπτική γωνία τουλάχιστον, συζήτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το κοινό μας, το οποίο καλό θα είναι να μείνει συντονισμένο, γιατί στις 2:30 ξεκινάει η επόμενη θεματική με τίτλο «Διακαναλική προσέγγιση στο λιανικό εμπόριο», επανεπινοώντας τις εμπορικές στρατηγικές, που είμαι σίγουρη ότι θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.